Εγώ λέω να σταθούμε εδώ στη μέση. Εσύ τι λες? Εμένα το ίδιο μου κάνει. Εγώ θα τα πω όπου και να με βάλεις. Τέτοιο ψώνιο που είσαι, τι περιμένεις? Δεν μπορώ να καταλάβω τι σε έπιασε και δέχτηκες να κάνουμε τους παρουσιαστές του τσίρκου. Μήπως ξέχασες ότι είμαστε καφετζίδες ή πας και καβάλισες κανένα καλάμι και μας περνιέσαι για τίποτα θέατρο Ρέινος? Άκου να δεις, εγώ τέτοια ευκαιρία δεν την έκανα με τίποτα. Να έρθει το τσίρκο στην πλατεία μας και εγώ να μείνω στην απ' έξω. Τι ήθελες δηλαδή, να τους αφήσω να τα πούν και να τα δείξουν όπως θέλει? Το ξέρεις ότι μου δώσανε μια κλωτσιά και μια καρπαζάκια και μου είπανε «Βγιά σάξο, αρχίζουμε». Και γιατί βαράτε, τους λέω, για να μπει στην ατμόσφαιρα του έργου, μου λένε. Τι θα πει η ατμόσφαιρα του έργου? Το κλίμα, το ύφος, η ουσία. Δηλαδή, κυρίες και κύριοι, η κλωτσά και η καρπαζά που έφαγα ήταν σινιάλο τι σωρή έργο θα δείτε. Όμως εγώ δεν το χώνεψα και τους λέω «Δεν τρέπεστε να βαράτε έτσι στον τόπο που γεννήθηκε ο Αισχύλος, ο Σοφοκλής, η δημοκρατία». Ξέχασα όμως τι πρέπει να πω. Δεν πειράζει, θα λέω εγώ που να θυμηθείς. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Επειδή η παράστασή μας ανατρέχει σε πολλά γεγονότα, επεισόδια, εποχές, η μικρή από εδώ και εγώ θα σας πληροφορούμε μέσες άκρες που βρισκόμαστε και γιατί. Πριν προχωρήσουμε όμως, επιτρέψτε μου να σας δώσω μια πληροφορία για το άτομό μου. Είμαι τρόφιμος ψυχιατρίου, αλλά ουδής λόγος ανησυχίας, είμαι εντελώς ακίνδυνος. Άλλωστε η πάθησή μου είναι πολύ κοινή. Έχει αρκετά εθνικά γνωρίσματα. Θα μπορούσα μάλιστα να την χαρακτηρίσω και αρκετά πατριωτική. Με λίγα λόγια, κυρίες και κύριοι, η πάθησή μου έγκυται στο ότι όπως και τόσοι άλλοι Έλληνες ήθελα να γίνω πρωθυπουργός. Αυτός ήταν και ο λόγος για τον οποίο με είπαν ότι είμαι για δέσιμο. Και όντως με έδεσαν. Εν συνεχεία μου έγινε η σχετική θεραπεία, η οποία είναι εξίσου απλή. Δηλαδή, σε δένουν έως ότου πιστούν ότι δεν πρόκειται να γίνεις πρωθυπουργός. Αυτομάτως θεωρείσαι και ακίνδυνος και παίρνεις εξιτήριο. Λοιπόν, θυμήθηκες έχεις να αναλύσεις. Όλα! Ωραία, πες τα. Καλησπέρα, είπες εσύ. Είπα. Τότε να μην ξαναπώ εγώ. Όχι, μωρέ. Εγώ, κυρίες και κύριοι, θα σας δώσω μερικές χρήσιμες πληροφορίες για το τσίρκο μας. Το τσίρκο μας έχει μία βασική ιδιοτυπία. Στη σκηνή του παραλάβουν μόνο ηθοποιοί. Δεν έχουμε ελέφαντες, ούτε άλογα που χορεύουν, ούτε τίγρες, φώκες, σκυλάκια κλπ. Προτιμήσαμε ηθοποιούς, ανθρώπους δηλαδή. Διότι και φθηνότεροι είναι και πιο διασκεδαστικοί. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε μαζί μου, αλλά έχω την γνώμη ότι για εμάς τους ανθρώπους το πιο διασκεδαστικό θέαμα είναι οι άνθρωποι. Βλέπετε τα καημένα τα ζώα, μικρά, μεγάλα, κάνουν μια ζωή που δεν τα βοηθά καθόλου στο να μπορούν να παίξουν καλή κωμωδία. Αντιθέτως είναι πάρα πολύ καλά στα σοβαρά έργα. Ένας πρόσθετος λόγος λοιπόν που έχουμε μόνο ανθρώπους στο τσίρκο μας είναι διότι το έργο μας είναι κωμωδία. Και μάλιστα ιστορική κωμωδία. Είδος που απαιτεί από τους ηθοποιούς να είναι αστείοι στο έπακρο για να ανταποκριθούν στην αλήθεια. Άσε να πω κι εγώ καμιά λέξη. Παρακαλώ. Δηλαδή, κυρίες και κύριοι, εκτός από αυτά τα δύο φίδια, δεν έχουμε κανένα άλλο ζώο στο τσίρκο μας. Δηλαδή, ούτε και αυτά τα έχουμε κανονικά. Δηλαδή, τα έχουμε, αλλά να. Ούτε στο Θείος ανήκουν, ούτε παραδέχεται κανείς ότι τα έφερε μαζί του. Ένας Θεός ξέρει πότε και πώς τρυπώσανε εδώ μέσα. Και έκτοτε μας έχουν κατσικωθεί στο κεφάλι και δεν λένε να το κουνήσουν από εδώ. Τι ψεκασμούς, τι εξυγχρονισμούς, τι απολύμανση και τι κάθαρση έπεσε. Μέχρι και επανίδρυση του κράτους, του τσίρκου μας είπαμε να κάνουμε. Ναι. Πολλά λες! Ωραία είναι! Ήταν τελείως περιττήτως η φιλιαρία για δύο φιδάκια που ούτε καν θα τα είχανε προσέξει. Αλλά μιας και έγινε λόγος, σας συνιστώ να μην πάτε κοντά. Ούτε να τους δώσετε φιστί και πατατάκια. Θα πάνε χαμένα, δεν τα τρώνε. Τρώνε μόνο ανθρώπους. Μόνο. Αλλά όχι οι θεατές, μόνο οι ηθοποιούς. Από θεατές ευτυχώς δεν είχαμε κανένα κρούσμα. Προς το παρόν. Και τώρα για το έργο μας. Μάλιστα. Το έργο μας, κυρίες και κύριοι, μόνο υπόθεση και πυροτεχνήματα δεν έχει. Αλλιώς έχει μουσική, τραγούδι, χορό, γιατί λέει ένα έργο το οποίο ήθελε να το ρηξιάσει, να ξεθυμάνει. Εννοεί ότι το έργο μας ήταν αδύνατο να το κρατήσουμε υπό περιορισμών. Ήθελε να το πούμε έτσι, ελευθερίες που δεν τις έχει σοβαρή μας καθημερινή ζωή. Τι παθαίνουμε όταν σκεφτόμαστε πράγματα που δεν τα χωράει ο νους μας, μας τρίβει. Μάλιστα. Τι κάνουμε άμα θέλουμε να πούμε κάτι και η κουβέντα μας δεν το χωράει?
το στρέφουμε στο τραγούδι, διότι το τραγούδι είναι μια κουβέντα που τρελάθηκε. Και άμα δεν μας φτάνει το τραγούδι, τι κάνουμε? Το στρέφουμε στο χορό, διότι ο χορός είναι ένα ξανατραγούδι που ξανατρελάθηκε. Και τώρα μια τελευταία διευκρίνηση. Είπα ότι το έργο μας είναι κωμωδία, αλλά δεν είναι διότι έτσι γράφτηκε ή διότι το λέμε εμείς. Είναι κωμωδία για έναν άλλο σοβαρότερο και πολύ πιο έγκυρο λόγο. Γεια σου, φίλε μου. Το δηλώσαμε ως κωμωδία. Το υποβάλαμε στην Οργανωτική Επιτροπή των Θεατρικών Αγώνων ως κωμωδία. Και ενεκρίθηκε ως κωμωδία, δίδεση παριθμών 199 αποφάσεως του Υπουργείου Παιδείας, τμήμα ειδικής αγωγής. Δεν θέλω βέβαια με τούτο να πω ότι δυνάμει του να μου τάδε είστε και υποχρεωμένοι να γελάσετε. Κάθε άλλο. Επισημαίνω απλώς ότι οποιαδήποτε ομοιότηση της κωμωδίας μας με δράμα είναι τελείως συμπτωματική. Κυρίες και κύριοι, μπορούμε τώρα να αρχίσουμε! Καληνεσπέρα ναυεντάδες, καλώς ορίσατε κυράδες, καλώς ορίσατε κυράδες, καληνεσπέρα ναυεντάδες. Τα φίδια φέραν το φαρμάκι, τα παλικάρια το περάκι, κι όποιος το βράζει στο βαρέλι, ηλιέ μου πιες και μη σε μέλι. Μόσανια πόνιο τι κι αν δείτε, να μη μου παραξενευτείτε. Όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν τα βαστάν τα παραμύθια. Έλα ήτανε οι γαϊφάροι και χαρίζουν τα πουλά. Βγαίνει ο ήλιος απ' τη δύση, καθαρίζει ο αυγερίνος και τα δάχτυλα σκάει ο λύκος που κάμε ο πετίνος. Αγγεύουν Γιώργη καβαλάρι, έβα ψηλά στο κεφαλάρι. Βάλε και την αρματοσιά σου, καβάλα τα λογοκρεβιά σου. Το δράκο χτύπα να σκοτώσεις, την κοπελιά να ελευθερώσεις. Βόσκουν βάρκες στο λιβάδι, ορκαριάζει ο ουρανός. Βγαίνει ο ήλιος απ' τη δύση, καθαρίζει ο αυγερίνος και τα δάχτυλα σκάει ο λύκος που κάμε ο πετίνος.